Για σένα φτιάχτηκε η Μπέτον Αλφα. Ανταγωνιστικές αποδόσεις και σταθερή ποιοτική στοιχηματική εμπειρία. Website, app και 65 πρακτορία σε όλη την Κύπρο. Για σένα που ξέρεις, η Μπέτον Αλφα είναι αλφα επιλογή. Ο Σουηδός θα το εκτελέσει. Μωαμέρ Τάνκοβιτς κατευθείαν πάνω στον Βαν Άλβες. Πρώτο σουτ στον στόχο. Μαγιαμπέλα πίσω από την άμυνα της Πάφου. Το πλασέ του Μαγιαμπέλα πάνω στον Ιβουσιτς. Τεράστια φάση του Άρη. Ρους. Ένας από τους παίκτες που επέστρεψαν στην δεκάδα της Πάφου. Με κάθετη μεταβίβαση τώρα η Πάφος γυρίζει με Ντράγκομιρ. Ευκαιρία με Βαλακάρη. Ψηλά η μπάλα. Ξανά δεξιά στον Νικόκο. Ο Γάλλος έκανε μακρινή μεταβίβαση και ο Τάνκοβιτς κατέβασε μπροστά από Γιανγκό. Τάνκοβιτς θα πέσει στην περιοχή. Ο Ντάο Γκοδίνιο. Θα ξαναδούμε εδώ την πτώση του Τάνκοβιτς. Εδώ η πτώση. Εδώ η επαφή αρχικά από τον Γιανγκό. Γιανγκό. Πάτησε ο Γκομής. Μαγιαμπέλα ξεπέρασε τον Μπότσκαι. Ανοιχτό γήπεδο τώρα για τον Άρη. Μαγιαμπέλα για Γκομής. Το σούτ του Γκομής πάνω από την αιστεία του Ιβουσιτς. Αυτή είναι μια καλή στιγμή για την ομάδα του Άρη στο 42. Και πάνε κοντά στους κεντρικούς αμυντικούς του Άρη. Μπότσκαι, Τάνκοβιτς. Γύρισε και σημάδεψε δοκάρι. Ευκαιρία για την Πάφο. Και δεύτερη στιγμή δεν έρχεται το σούτ από Βαλακάρη. Ένα χέρι τελικώς και όχι το δοκάρι. Σταμάτησε την προσπάθεια με τον Μαμαντού Σανέ να φεύγει για να μπει ο Μάτισικ στον γήπεδο. Εδώ γύρισε προς τον Μαγιαμπέλα. Γκομής. Κόντραρε η μπάλα και πήγε κόρνερ. Καλή στιγμή για τον Άρη. Η πρώτη στο δεύτερο ημίχρονο καταγράφεται. Η Μπότσκαι προσπάθησε να εκτελέσει. Τώρα Ζάιρο έκανε κοντρόλ και βγάλε παλιά. Βαν Άλβες με το ένα χέρι. Το σούτ του Ναμ. Κράτησε την μπάλα ο Ναμ και επιχείρησε σούτ. Και δεύτερο και τρίτο σούτ πάνω σε σώματα. Μεγάλη στιγμή τώρα για την Πάφο. Η μπάλα δεν έφτασε στον Βαν Άλβες. Έχουμε ημιτελείς αποφάσεις εδώ. Μοντνόρ. Άποθεση offside. Θεωρώ πως ήταν πιο μπροστά ο Ολλανδός που συνεχίζει και πλασάρει στα δίχτυα. Αλλά η σημαία του βοηθού θα σηκωθεί. Ο Μοντνόρ ξεκίνησε από θέση offside στην φάση που καταγράφηκε πριν το 60 λεπτό. Εδώ κεφαλιά φέρνει την μπάλα στον Βαν Άλβες. Η Πάφος με Ντράγκομιρ. Μπαλιά του Ντράγκομιρ, μπαλιά του Μπότσκαι, με συγχωρείτε. Ο Ντράγκομιρ δεν μπόρεσε να πιάσει κεφάλι. Αυτό εξετάζει τώρα και ο Λουίς Μιγγέλ Γκοδίνιο. Αγωνία στους Στέλιος Κυριακίδης για την φάση που βλέπουμε ακριβώς εδώ. Πέναλτι δίνει ο διαιτής. Τάνκοβιτς πήρε με τραφόρας και χτέλεσε στα δίχτυα. 1-0 η Πάφος. Στο 80 λεπτό η Πάφος παίρνει προβάδισμα για την ομάδα της Πάφου. Ο Άρης έχει τουλάχιστον 10 λεπτά και τις καθυστερήσεις που θα κρατηθούν από τον διαιτή. Ενώ έχει βγει και μια κόκκινη κάρτα τώρα. Λοιπόν, κόκκινη κάρτα λοιπόν για τον προπονητή του Άρη. Ουρόσεβιτς. Κέρδισε ο Ζάζα και πλάσαρε 2-0. Όχι. Έχει σταματήσει την αναμέτρηση ο διαιτής. Δεν υπάρχει γκολ. Έχει δώσει φάουλ στον Άρη ο Πορτογάλος διαιτής. Σουμάνσκι. Κράτησε μπάλα και χτέλεσε από απόσταση δίπλα από την αιστεία του Ιβουσιτς. Καλή στιγμή για τον Άρη. Για σένα φτιάχτηκε η Μπέτον Αλφα. Ανταγωνιστικές αποδόσεις και σταθερή ποιοτική στοιχηματική εμπειρία. Website, app και 65 πρακτορία σε όλη την Κύπρο. Για σένα που ξέρεις, η Μπέτον Αλφα είναι αλφα επιλογή.